Χιλιάδες Αυστραλοί κινδυνεύουν να χάσουν τα δεδομένα των Samsung τηλεφώνων τους λόγω μιας πρόσφατης ενημέρωσης λογισμικού. Οι υπηρεσίες επισκευής κινητών προειδοποιούν τους πελάτες τους να μην αξιοποιήσουν τη νεότερη ενημέρωση του λογισμικού Android. Οι αναφορές της περασμένης εβδομάδας δείχνουν ότι ένα τεχνικό σφάλμα προκάλεσε την πλήρη αχρηστία ορισμένων τηλεφώνων. Πολλοί άνθρωποι έχουν δηλώσει ότι οι συσκευές Samsung τους έχουν παγώσει με το λογότυπο να εμφανίζεται στην οθόνη, υποδεικνύοντας πιθανή δυσλειτουργία. Την τελευταία εβδομάδα, ανήσυχοι πελάτες έχουν σειρεύσει στα καταστήματα Samsung για να βρουν λύσεις στο πρόβλημά τους. Αναφέρθηκε ότι η μόνη λύση που προσφέρθηκε για πολλούς από τους επηρεαζόμενους ήταν η επαναφορά εργοστασιακών ρυθμίσεων, σβήνοντας έτσι όλα τα δεδομένα που δεν είχαν προηγουμένως δημιουργηθεί αντίγραφα ασφαλείας. Ευτυχώς, πελάτες από μία μόνο πολιτεία της Αυστραλίας ανέφεραν το πρόβλημα στη Samsung. Η εταιρεία ανέφερε ότι ενημερώθηκε από τους πελάτες της για το πρόβλημα που οφείλεται στη διαδικασία ενημέρωσης. Επί του παρόντος, οι αναφορές πελατών περιορίζονται στη Νότια Αυστραλία. Η Samsung ενθαρρύνει όλους τους πελάτες της που επηρεάζονται από το πρόβλημα να επικοινωνήσουν με ένα κέντρο εξυπηρέτησης της εταιρείας για βοήθεια. Οι χρήστες της Samsung σε όλη τη χώρα μπορούν τώρα να έχουν πρόσβαση στην πιο πρόσφατη ενημέρωση λογισμικού Android. Φυσικά, πέραν της τελευταίας ενημέρωσης, οι ενημερώσεις λογισμικού των συσκευών Samsung συμβάλλουν στη διασφάλιση της σωστής και ασφαλούς λειτουργίας τους ανά πάσα στιγμή. Ειδικά όταν κυκλοφορούν νέα patches ασφαλείας, η ενημέρωση θα πρέπει να αποτελεί πάντα υψηλή προτεραιότητα.